Όχι ρε φίλε. Δεν έχω ρε φίλε. Ρόγκο το ρεκορντάρεις ρε. Όχι ρε φίλε. Βάλ' το YouTube ρε. Λέω. Όχι ρε φίλε. Ελάτε πάμε τώρα γιατί ήρθανε ρε. Ρεκορντάρεις ακόμα Ρόγκο. Ωραία, μην το κλείσεις. Kite είναι ρε. Τι κάθεται εδώ, χάσαμε τώρα. Άμα κάνουμε την λαγγίες εκεί στον base όλοι. Ή μήπως όχι. Όχι δεν είναι GG. Εμείς πήραμε. Βάμος! Τελειώστε το. Τελείωσε. Ρόγκο Πουσάρτε ρεκορντάρεις. πουσάρτε τα minion. Ρόγκο. Ξέρεις να το βάζεις YouTube. Αυτό το wave φάτο Ezreal. Ρόγκο ακούς ρε. Ξέρεις να το βάζεις YouTube αυτό. Κομπλέ βάλ' το τώρα που θα τελειώσουμε. Έχουμε χρόνο. Δεν θα ακουγόμαστε κι εμείς ρε. Α, κομπλέ τότε δεν ακουγόμαστε. Μπορεί να το Εσύ βάλεις. ακούγεσαι. Μπορείς να κλείσεις φωνή ρε. Δεν μπορείς. Μετά να κάνεις Ναι edit. ρε.